ένα μέρος το οποίο τουριστικά αναπτύσσεται, τι να σας πω, πηγαίνει στην κορυφή. Πριν από μερικά χρόνια αυτό το χωριό που λέγεται Αιγές και είναι στο νομό Αχαΐας είχε εγκαταλειφθεί λόγω σεισμικής δραστηριότητας στην περιοχή. Κάποια σπίτια είχαν καταρρεύσει, είχαν αντιμετωπίσει προβλήματα, φύγανε οι κάτοικοι. Ωστόσο τώρα σιγά σιγά επιστρέφουν, παίρνουν τα παλιά κτίσματα, τα ανακατασκευάζουν, χωρίς να πειράξουν το γραφικό οικισμό. Ακριβώς. Και του δίνουν νέα πνοή και ζωή. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε τις Αιγές Αχαΐας. Εδώ είναι και ο χάρτης, στα σύνορα δε με τον νομό Κορινθίας είναι οι Αιγές. Έτσι, θα στρίψετε από Δερβαίνη στην Εθνική Οδό Αθηνών Πατρών. Άντε, πάμε, αργήσαμε. Πάμε. Έχουμε φτιάξει ένα σπιτάκι σαν καταφύγιο να φεύγουμε από το άγχος της Αθήνας και ερχόμαστε και γεμίζουμε τις μπαταρίες μας. Γιατί συγκεκριμένα αγοράσατε σπίτι στις Αιγές? Λόγω του ότι οι γονείς μου στην επαρχία δεν είχαν κάποιο περιουσιακό στοιχείο, δημιουργήθηκε η ανάγκη να κάνουμε και εμείς το χωριό μας. Είστε από την Αθήνα? Είμαι από τον Πειραιά. Βέρος Πυραιώτης? Βέρος Πυραιώτης, Βέρος. Και το 2000 βρήκαμε έναν στάβλο πέτρινο, γκρεμισμένο, τον οποίο με πολύ προσωπική εργασία ο πατέρας μου είναι συγχωρεμένος τώρα, το έφτιαξε και πλέον το απολαμβάνουμε εμείς. Δημήτρη, εσύ από τη θάλασσα στο βουνό. Τα καλοκαίρια σου τα περνάς σε νησί και μάλιστα σε πολύ κοσμοπολίτικο νησί, τη Μύκονο. Το χειμώνα επιλέγεις για τις εξορμήσεις σου βουνό. Ναι, όχι ακριβώς βουνό, είναι ένας συνδυασμός βουνό και θάλασσα. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Πραγματικά ηρεμής, δεν έχει σχέση με το νησί που εργάζομαι, τη Μύκονο. Εκεί οι ρυθμοί είναι πολύ έντονοι. Εδώ είναι πραγματικά ένας χώρος που τα συνδυάζει και μπορείς να ηρεμήσεις. Γεμίζεις μπαταρίες, η θέα είναι υπέροχη όπως βλέπετε. Έρχομαι για πρώτη φορά και μου αρέσει πραγματικά πολύ. Εσείς κορίτσια? Εγώ έρχομαι τα 2 τελευταία χρόνια εδώ, λόγω του Γιάννη που έχει το σπίτι. Κόλλησα σαν τη μαστίχα εδώ, καταγωγή από Χίο. Και επειδή λένε και Χίο της πάνε δυο, έχω φέρει και τις φίλοι μου. Εδώ που... Σ' αρέσει? Σ' αρέσει. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Διαφορετικό. Άλλο το νησί, άλλο το βουνό. Κύριε Γιώργο, εσείς είστε από τις Αιγές. Οι περισσότεροι βέβαια γνωρίζουν τις σύγχρονες Αιγές που είναι κοντά στην Εθνική Οδό Αθηνών Πατρών. Υπήρχε όμως και το παλιό χωριό, αυτό που βρισκόμαστε σήμερα. Εγώ έχω γεννηθεί εδώ σε αυτό το χωριό. Έχω μεγαλώσει εδώ. Είμαστε 800 κάτοικοι. Είχαμε σχολείο με 120 παιδιά. Εκκλησίες πολλές. Εκκλησία Αγία Τριάδα που είναι 100 περίπου χρονών. Καλλιεργούσαμε σταφίδες, αμπέλια, σιτάρια και αυτά. Οι Αιγές είναι ένα χωριό που αναπτύσσεται τα τελευταία χρόνια. Πάρα πολλοί αποφασίζουν να αγοράσουν και να αναπαλαιώσουν σπίτια. Και εσείς είστε ένας από αυτούς. Τι σας τράβηξε σε αυτό το μέρος? Πριν 4 περίπου χρόνια περάσαμε σαν ορειβάτες από εδώ. Είδαμε αυτόν τον εκπληκτικό βράχο και τον ερωτευτήκαμε. Είδαμε αν μπορούσαμε κάτι να κάνουμε εδώ. Πραγματικά είναι ένα από τα σπάνια μνημεία, μπορώ να πω, της φύσης, γιατί είναι 450 μέτρα περίπου κοφτός ο βράχος
Όπου έχει λίγο χώμα αναπτύσσονται πεύκα, έχει υπέροχα μονοπάτια, τόσα που δεν μπορεί να βρεις σε κανένα άλλο βουνό και είναι όλα προσβάσιμα, και ήταν αυτό που μας έκανε κυριολεκτικά να το ερωτευτούμε και να μην θέλουμε να φύγουμε από αυτό. Κυρία Αντωνία, είστε ορειβάτισσα χρόνια. Έχετε περπατήσει αρκετά βουνά. Τι διαφορετικό έχει το βουνό ή η Ευρωστήνη? Καταρχήν είναι αυτός ο κάθετος βράχος που είπε ο Γιώργος, που δεν το έχουμε συναντήσει κάπου αλλού. Τουλάχιστον δεν το έχουμε συναντήσει τόσο κοντά σε κατοικημένα, τόσο κοντά στα σπίτια. Και είναι αυτή η τόση άμεση επαφή με τη φύση. Ακούς τα πουλάκια, τα ακούτε και τώρα. Και δεν είναι, δηλαδή, δεν έχει αναπτυχθεί ακόμη πάρα πολύ να είναι τουριστικό. Είσαι μες στη φύση. Ακριβώς μες στην καρδιά της φύσης, και αυτό το λατρεύω. Όπου οι φίλοι μας μεταφέρανε μια γαλήνη τόσο κοντά στην Αθήνα, δε οι Αιγαίες της Αχαΐας, στην Ευρωστηνή, στο Όρος, και με θέα τον Κορινθιακό φυσικά. Μπράβο σας και πάλι μπράβο σας.